Επιτέλους, μετά από τόσο καιρό, όταν λέω τόσο καιρό, μιλάω έναν ολόκληρο χειμώνα, που λόγω των παράλογων μέτρων που είχαν πάρθει για το ψάρεμα απαγορευότανε η αλία είτε από την ακτή είτε από τη βάρκα. Επιτέλους λοιπόν πάω στη θάλασσα. Σήμερα πάω να ψαρέψω με τη βάρκα στο Κορινθιακό κόλπο, εδώ στο κόλπο των Αλκιονίδων που λέμε, Αλεποχώρη. Έχει καλό καιρό. Η πρόγνωση λέει ότι δεν θα έχει αέρα, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Για τον ουρανό δεν το συζητάμε, πεντακάθαρος. Δεν έχω μαζί μου ζωντανά, δεν πειράζει, δεν με πειράζει καθόλου, αλλά έχω μια πλήρη γκάμα από τεχνητά δολώματα. Τι εννοώ πλήρη γκάμα? Πλήρη. Έχω από όλα τα καλάμια και από όλα τα τεχνητά. Από όλα τα καλάμια έχω από LRF, μπορεί να πετύχω μικρά ψάρια, οτιδήποτε μελανούρια, μέχρι και για μεγάλη σιλικόνη, για slow, το καλάμι να κάνω cast jigging, πες, από τη βάρκα, γιατί δεν μπορείς να το πεις shore. Το shore slow καλάμι με το οποίο μπορώ από τη βάρκα να κάνω κάτι αντίστοιχο. Τα έχω όλα μαζί μου. Θα μπω στη θάλασσα και ανάλογα ό,τι βρω θα ασχοληθώ. Το πάνω όμως είναι ότι θα απολαύσω τη σημερινή μου ημέρα. Θα πάω τη βόλτα μου, θα κάψω, πιστεύω, σχεδόν όλη τη βενζίνη που έχει το φουσκωτό, αν και δύσκολα καίγεται, δεν καίει τίποτα. Θα ηρεμήσω, θα δω αυτό το γαλάζιο που τόσο μας έλειψε σε όλους τους ψαράδες και σχεδόν όλοι πάθαμε ψυχολογικά. Τέλος πάντων, ας μην γίνομαι βαρύς. Έρχεται το καλοκαίρι, θα δείτε πολύ ψάρεμα και να σας ζητήσω και ένα συγγνώμη στους συνδρομητές που τους τελευταίους μήνες δεν είχα υλικό στο κανάλι, αλλά καταλαβαίνετε ότι ένα κανάλι σαν το δικό μου, για να έχω κάτι να σας δείξω, πρέπει να μπορώ να πηγαίνω για ψάρεμα. Δεν μ' αρέσει να σας δείχνω πράγματα τα οποία δεν είναι... Τέλος πάντων, δεν θα περνάγανε το τεστ για να μπουν στο κανάλι μου. Από εδώ και πέρα θα επανορθώσω. Θα βάλω όλες μου τις δυνάμεις να επανορθώσω. Πάω λοιπόν σιγά σιγά προς την Κλίστρα και ελπίζω το σημερινό να είναι το πρώτο ωραίο βίντεο που θα δείτε μη πει μετά πανδημίας. Λοιπόν, έφτασα εδώ στη Μαυρολίμνη, στη Γλίστρα. Θα φορτώσω τη βαρκούλα μου, θα βάλω όλα τα καλάμια επάνω, κάμερες τεχνητά και έφυγα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος και έχει και πολύ ωραία θάλασσα, πολύ ωραία. Ασχέτως αν θα πιάσω ψάρια, θα περάσω καλά, αυτό είναι το σίγουρο.
Κάθε φορά που φεύγω από εδώ από τη Μαυρολίμνη, χαζεύω το πόσο όμορφα είναι εδώ μέσα. Γαλάζια, πράσινα είναι τα νερά, αντικατοπτρίζονται και τα δέντρα. Εντάξει, είναι πανέμορφα, δεν το συζητάμε. Αλλά τρώω αρκετή ώρα μέχρι να βγω χαζεύοντας. Τώρα, τι θα κάνω? Θα φτιάξω όλα τα καλάμια, θα έχουν τεχνητό επάνω. Θα προσπαθήσω να καλύψω όλες τις περιπτώσεις. Θα ανοίξω τα βυθόμετρά μου πριν βγω. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί να βγω και να είναι τα ψάρια έξω από τη Μαυρολίμνη. Θα ήθελα. Τέλος πάντων, εντάξει. Αισιοδοξία. Να ανοίξω τα βυθόμετρα. Να δω και ότι όλα δουλεύουν καλά. Γιατί να μην δουλεύουν, λέμε τώρα. Perfect. Θα πάω τώρα να φέρω τα αντίστοιχα τεχνητά που θα βάλω πάνω στα καλάμια. Πρώτο καλάμι, αυτό που θα είναι front line που λέμε, μία σιλικόνη. Η σιλικόνη που έχω βάλει είναι 5 σε μέγεθος, με τα 90 γραμμάρια κεφάλι, γύλος ή αλλιώς candy green. Για μένα και για πολλούς η καλύτερη σιλικόνη που παίζει εκεί έξω, τα περισσότερα αποτελέσματα. Δίπλα μου θα έχω εφεδρική ροζ 120, γιατί είμαι στον Κορινθιακό και η ροζ παίζει πολύ πολύ σοβαρά. Στο χοντρό καλάμι εδώ, σε περίπτωση που δω στο βυθόμετρο κάποιο μαύρο είμαι λίγο πιο βαθιά, θα βάλω μία 120 μεγαλύτερη, νούμερο 6, αν δεις καμία σφυρίδα, τέτοια πράγματα. Και εντάξει, ξέρετε όλοι ότι τα μαύρα θέλουν λίγο μεγαλύτερο δόλωμα, θέλουν μπούγιο, μπούγιο. Έτοιμο εδώ πίσω. Οπαλάκια, αλάκια. Λοιπόν. Και στο slow, έχω και ένα slow εδώ, θα βάλω ένα πλάνο ο οποίος φημολογείται φημολογείται, σημαντικό, δεν το ξέρουμε, ότι κάνει για τεστά κόκκινα, κόκκινα, κόκκινα. Θα τον έχω εδώ, αν δω ψάρια που δικαιολογούν τη χρήση του, θα κατέβει μπάσκετ.
Έξω από το λιμάνι εδώ πέρα δεν βλέπω και πάρα πολύ κίνηση και δεν θα κάτσω να φάω πολλή ώρα, δεν υπάρχει λόγος. Έφυγα. Πρώτη στάση, όσο έχει καλό καιρό και ξέρω ότι μπορώ να πάω άνετα, είναι οι Αλκιονίδες. Έφυγα για Αλκιονίδες, εκεί που κάνω heavy, να δω πας και βρω κανένα ψάρι με τα βυθόμετρα. Πρέπει να είναι τέτοια. Κάτι σκόρπαινα. Πολύ ωραία σκόρπαινα. Πω, δυνατή, Αυτό είναι, λοιπόν. Παναγία μου, τι κάνω τώρα? Σημειώσω πρώτα το σημείο, καταρχήν. Οκ. Είναι... Μεγάλη, πολύ καλή. Υπέροχη. Αυτό είναι ψάρι για φαγητό, λοιπόν. Πάω να δω πως μπορώ να πιάσω κι άλλη. Θα τη βάλω μέσα εδώ. Επειδή δεν έχω πάγο μαζί μου, γεμίζω με νερό εδώ το δοχείο. Αυτή θα ζήσει.
ξέρω τι είναι. Πολύ ψηλά χτύπησε. Πω. Στον αέρα! Νάτες παιδιά, νάτες. Εδώ φαίνονται, εδώ. Στον αέρα. Στον αέρα. Στον αέρα. Νάτες. Εδώ είναι. Πω. Δεν το πιστεύω. Δεν είναι δυνατόν. Νάτε. Πολύ ψηλά. Ανέβαζα το δόλωμα και με πήρε πάρα πολύ ψηλά. Πω. Να το. Να το. Παιδιά, με κιλό, το ψάρι είναι μεγάλο. Με πήρε πάρα πολύ ψηλά, δηλαδή ανέβαζα με ταχύτητα και όμως τσίμπησε. Είναι μεγάλη, είναι 4 κιλά σίγουρα. Δεν ήταν μόνη της, είχε κι άλλες. Να το. Πω. Αθάνατες αλκιονίδες. Να, εντάξει. Έχει πιάσει πάρα πολύ καλά. Να. Λοιπόν, τι έτρωγε? Αου. Αυτό το έβγαλα από μέσα της. Γόπα μάλλον είναι. Έτρωγε εκεί ψηλά. Στα 32 μέτρα. Την πήρα ψηλά. Τρελάθηκα τώρα. Δεν το πιστεύω ότι είναι στην Αγρίδα. Μια χαρά. Μπορεί να πιάσουμε κι άλλη. Είχε κι άλλες εκεί, το είδα. Θα πάω στο ίδιο σημείο σε λίγο. Για να δούμε τη φάση εδώ στα βυθόμετρα. Λοιπόν, στο κάτω νάτα. Βλέπετε εδώ τα ψάρια. Εδώ. Και εδώ είναι το ψάρι που με πήρε, να το, που ανεβαίνει. Και εδώ στο άλλο. Ελπίζω να φαίνεται. Μαζευτήκαν οι γλάροι. Λοιπόν, δεν μπορώ να ξαναεντοπίσω πού είναι τα ψάρια.
Βασικά δεν είναι εκεί που ήταν, εντάξει, λογικό είναι, έγινε λίγο μανούρα. Είμαι στα ριχά, αλλά τι θα κάνω τώρα? Για την πιθανότητα να τα βρω, η πιθανότητα μάλλον να τα βρω πάλι με τη βάρκα είναι λίγο low. Γιατί είναι ριχά, τα έχω μανουριάσει πάρα πολύ εδώ πέρα που είμαι από πάνω γύρω γύρω. Μπορώ όμως να κάνω το εξής. Θα πάρω το καλάμι μου ή του Soar Slow. Να, τα έτοιμα είναι εδώ. Θα βάλω σιλικόνη, θα την κάνω cast και θα την τραβάω. Έτσι θα καλύψω περισσότερο χώρο κάτω στο βυθό, περισσότερο territory που λένε στο χωριό μου. Και έχω πιθανότητα να τις πετύχω τυχαία. Δηλαδή στο πήγαινε. Ετοιμάζω και εύχομαι να πετύχει. Δεν μου έκατσε με τις βολές, αλλά δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Θα κάνω άλλη μία βολτίτσα. Τα ψάρια δεν τα ξαναβρήκα, αυτά τα 2-3 που ήταν μαζί, και λογικό. Και τίποτα να μην πιάσω από εδώ και πέρα, είμαι ικανοποιημένος. Όπως και αν έχει, είμαστε καλά. Κάνω άλλη μια βόλτα. Είχα σκοπό να κάνω μεγάλη βόλτα σήμερα, αλλά δεν θα κάνω, γιατί καταρχήν δεν έχω πάγο και κινδυνεύει να χαλάσει το ψάρι, είναι κρίμα να μην το φάμε τώρα. Γιατί έρχομαι και αύριο. Τι έγινε? Δεν χάνεται τίποτα. Ξαναπεράσω μία από το σημείο. Εδώ, να το λέει Συναγρίδα 5. Εντάξει, 4 κιλά είναι, ξέρω εγώ. Υπερέβαλα λίγο, χάρηκα, έχω τόσο καιρό να πιαστάρει. Τι πιάσαμε! Έφυγα. Πάω έξω γρήγορα να πάω και στο σπίτι να δω τον baby μου αύριο πάλι. Ούτως ή άλλως ξανάρθω αύριο. Αύριο νομίζω ότι θα έρθω για καφετή με τον Μάριο. Όλο λέω φεύγω και όλο κάπου σταματάω και ρίχνω. Τέλος πάντων, ναι, εντάξει, είναι λογικό ρε παιδιά, έχουμε τόσο καιρό να ψέψουμε. Λοιπόν, γκάζι και φύγαμε.
Λοιπόν, βγήκα. Ξεφορτώσω τώρα όλα τα πράγματα, θα τα τακτοποιήσω. Με ηρεμία, δεν βιάζομαι, ούτως ή άλλως επειδή βγήκα νωρίς έχω και χρόνο. Έτσι είναι ωραία, να μπαίνεις, να πιάσεις ψαράκι σου και να βγαίνεις. Τι, δηλαδή να μην ταλαιπωριέσαι. Πόσες φορές είμαι τυχερός, ρε γαμώτο. Σήμερα ήταν μία μόνο, σιγά. Άλλες φορές για να πιάσω ψάρι πρέπει να πονέσω, να πούμε, κάθομαι μέσα ώρες. Τέλος πάντων. Ας τακτοποιήσουμε λίγο τα πράγματα. Λοιπόν, έτσι για την ιστορία, ας ζυγίσουμε το ψάρι. Κάντε και ένα τεστάκι, ένα quiz τώρα με τον εαυτό σας. Σας τη δείχνω εδώ, δηλαδή. Πόσο νομίζετε ότι είναι, πριν το δείτε στο βίντεο, έτσι. Πόσο νομίζετε ότι είναι το ψάρι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πάμε να τη ζυγίσουμε. Κάτσα να μηδενίσει καλά η ζυγαριά. Εγώ λέω ότι είναι 4. Ακριβώς. Για να δούμε. Είναι μεγαλύτερη. Ορίστε. 4,150. Μεγάλο ψάρι. Στη βάλουμε στο ψυγείο τώρα. Η σκόρπινα διατηρήθηκε ζωντανή, μια χαρά. Εκεί μες στο νερό κολυμπάει ακόμα. Θα την βάλουμε. Θα τη βάλω φρέσκια μέσα στο ψυγείο. Μεγάλη προσοχή, παιδιά, όταν βγαίνετε από τη Μαυρολίμνη. Μεγάλη προσοχή. Κοιτάτε και από τις δύο μεριές και θα βγαίνετε πάρα πολύ σιγά, γιατί είναι μερικοί που τρέχουνε δίχως αύριο και δεν ξέρω και το λόγο εδώ πέρα. Επικίνδυνα και ειδικά αριστερά δεν υπάρχει καμία ορατότητα. Μεγάλη προσοχή. Κουνιέται η σκόρπινα. Ζώνη, ζώνη. Καλά λέει αυτό. Εγώ τι κάνω. Είμαστε. Να βρω και λίγο πάγο να βάλω στα ψαράκια και θα σταματήσω και λίγο έτσι κάπου να πάρω μία ανάσα. Εντάξει, εκεί δεν είναι ιδανικά έτσι να ανοίξει το μάτι σου. Σταματήσω λίγο κάπου, θα κάνουμε εκεί την αποφώνηση. Θέλω να πω επί την ευκαιρία που είναι το πρώτο ψάρεμα που έκανα με τη βάρκα μετά από όλο αυτό που μας βρήκε, όλο αυτό που μας ρίξανε στο κεφάλι, αυτή την απαγόρευση του ψαρέματος τόσους μήνες, θέλω να πω ότι είναι εξωφρενικά παράλογο. Ήταν εξωφρενικά παράλογο. Εν τέλει, ούτε λίγο ούτε πολύ, το παραδεχτήκανε ότι είναι παράλογο, ας πούμε, που τους ψαράδες δεν τους αφήνουμε να ψαρέψουνε. Όλες οι δικαιολογίες που μας δοθήκανε ήταν πραγματικά
αστείες. Εγώ πολλές φορές θεώρησα ότι ήταν εμπεγμός απέναντι στους ψαράδες ή ότι κάτι τρέχει με τους ψαράδες. Κάποιος δεν μας γούσταρε καθόλου και τους κυνηγούς. Στενοχωρηθήκαμε πάρα πολύ όλοι. Και το θέμα είναι ότι έγινε χωρίς λόγο. Γιατί εν τέλει φτάσαμε στο σημείο να λέμε ότι είναι καλό να βγαίνουμε έξω. Καλό και για την πανδημία και για τον ιό. Τέλος πάντων, ελπίζω όλα αυτά να τα αφήσουμε πίσω μας. Εγώ ήδη έχω εμβολιαστεί και τις 2 δόσεις. Θεωρητικά είμαι ελεύθερος. Έχουν περάσει και μέρες. Δεν νομίζω να ξανακλείσει ποτέ το ψάρεμα. Δεν νομίζω. Δεν υπάρχει λόγος δηλαδή, και ό,τι και αν γίνει το ψάρεμα θα πρέπει να μείνει ανοιχτό, όπως και οι υπαίθριες δραστηριότητες τις οποίες θέλουμε να κάνουμε. Θα κάνω και πολύ heavy γιατί μου έχει λείψει. Μου λείψε πάρα πολύ. Ευχηθείτε μου όλοι να καταφέρω να πιάσω ψάρια στο heavy για να δείτε ωραία βίντεο. Και επειδή τώρα στο τέλος το βάρινε το κλίμα χωρίς λόγο, το σημείο μου θύμισε κάτι. Βρίσκομαι εδώ στην ομπρέλα, την κοινώς λεγόμενη. Το σημείο μου θύμισε κάτι που έγινε προχτές. Μία πλάκα στο φίλο μου το Δημήτρη. Ήρθαμε εδώ για heavy, ήρθαμε να ρίξουμε 2 καλάμια. Όταν λέω προχτές εννοώ το προηγούμενο Σαββατοκύριακο δηλαδή. Και του κάναμε μία πλάκα. Εντάξει, είναι πολύ αστείο. Σας αφήνω με αυτό. Να γελάσετε, να έχετε καλή διάθεση. Να θυμάστε ότι το ψάρεμα πρέπει να είστε παρέα. Εγώ σήμερα ναι μεν έπιασα ψάρι, αλλά δεν πέρασα καλά γιατί ήμουν μόνος μου. Δεν μ' αρέσει αυτό το μόνος μου. Πρέπει να έχεις πρόβλημα για να θες να πηγαίνεις για ψάρεμα μόνος σου. Και κλείνει το βίντεο με αυτή την ωραία φάση με το Δημήτρη. Μία από τις πλάκες που κάνουμε όταν είμαστε όλοι μαζί. Γεια σας, τα λέμε σύντομα. Θα δούμε την πλήθρα μία. Να μου πει, θα μπαίνει το αυτοκίνητο. Μίτσο, το UK, το UK, το UK, το UK! Πήγανε! Έφυγε! Εντάξει, μην το τραβάς, μην το τραβάς. Μην το τραβάς. Τα γάμεις όλα, τι είναι! Ρε μαλά. Ήταν δεμένο στην πέτρα εδώ, ρε. Ρε μισή. Όχι, εδώ το είχα, εδώ σε ρε. Μίτσο, μου χορτώσει τα βάση.
Αυτό μάλλον. Περίμενε, τα έχει γαμίσει όλα, θα βγάλετε κάτι. Τι είναι αυτό, το είχα λυγίσει το καλάμι, το είχα δεμέσει. Εγώ νόμιζα ότι παίρνει φρένα γιατί τα είχα ανοιχτά. Μπάτο. Έλα εδώ ρε, έλα Νίκο. Έλα εδώ. Δεν υπάρχει. Εντάξει. Δεν υπάρχει. Εντάξει, μάλλον. Εύχη, χτύπησε. Πες μου ότι δεν χτύπησε. Την έκοψε από τη ρίζα, έτσι. Εν τω μεταξύ, πάλι καλά που έγινε τώρα αυτό. Ναι, γιατί και Αυτό θα έχει γίνει και με ψάρι, να το ξέρεις. Ναι, μαλακία. Και φύγει και το άλλο με ψάρι τώρα. Εδώ τον πάρισε. Παιδιά, ο Δημήτρης, έχουμε τραυματισμό. Για να δω το χέρι σου. Αυτό είναι από το κάρφωμα. Θα σου πω εγώ τι έχουμε, τι έγινε απάντηση. Θα δεις. Αυτό μαλιφούλα. Θα δεις. Οκ. Θα δεις, θα σου πω εγώ. Συγγνώμη Δημήτρη, εγώ λέω δεν θα το φάει. Δεν μπορεί. Όχι, αφού κοιμόμουν ρε φίλε, τι να κάνω. Α, ναι, όταν κοιμάσαι η αλήθεια είναι ότι μετά είναι... Θα σου πω και εσύ ρε πρώτε. Α, καλά. Ξέρω ότι θα το πληρώσω άσχημα αυτό. Και εγώ και εσύ θα το πληρώσω. Αρχίζει και καίει τώρα το κάψει. Καίει αυτό. Καίει όπως λέγει ο Μπέκος. Καίει. Φέρ' το παιχταρά. Ωραία μεγάλε. Άστα τσιμπάει. Τι τέρας είναι. Φύγε του λέω, τρέλα φύγε. Γεια σου ρε Χριστοφοράκλα. Πιάσω ρε. Σε θέλω να σε έχω τώρα παιδί.